μαλαστούπα. Ξέρετε τι είναι η μαλαστούπα? Θα το μάθετε στο τέλος του βίντεο. Κάντε λίγο υπομονή να ακούσετε κάποιες χρήσιμες συμβουλές για τα τζάκια σας και τους σωστούς τζακάδες που πρέπει να διαλέγετε. Στο τέλος του βίντεο θα μάθετε τη μαλαστούπα, τη πασίγνωστη, ξέρουν μερικοί, αλλά θα το δούμε στο τέλος του βίντεο. Γεια σας φίλοι μου. Εδώ βλέπετε ελικοειδή αεραγωγούς που το βάζουν πάλι για καμινάδα. Απαγορεύεται διαρροπάλου. Εδώ βλέπετε τις ενώσεις, εδώ που έχει το κενό, πως ανοίγει σιγά σιγά. Τώρα θα την ξυλώσουμε με μεγάλη ευκολία, διότι έχει σκουριάσει όλη στο πάτωμα και κάτω. Κοιτάξτε εδώ, έτσι την ακουμπάμε προς πίσω, κόβεται και είναι όλο σκουριασμένη με τη μαλαστούπα γύρω γύρω. Αυτή η μαλαστούπα θα μας φάει. Εδώ βλέπετε και την άλλη, κανονικά, σήκωμα και φεύγει μαζί με τη μαλαστούπα. Η μαλαστούπα είναι η πατέντα των τζακάδων, των παλιών. Εδώ έτσι πρέπει να γίνει η δουλειά, καμινάδα από κάτω μέχρι επάνω συνεχόμενη. Όχι στο ταβάνι με μαλαστούπα. Εδώ βάζουμε ίνες στο πετό για να το οπλίσουμε με το φίλο μας τον ίνες και το οπλίζουμε να είναι δυνατό. Το καλούπι μας περιμένει. Έχω βουτήξει εδώ μετά την αποξύλωση για να καθαρίσω τα πρόσωπα κάτω, ώστε να πιάσει το μπετό που θα ρίξουμε 20 πόντους μπετό μαζί με την καμινάδα για στεγανοποίηση. Εδώ ο φίλος μας ο Ίνες στριμώχτηκε να μας βάλει τους σφιχτήρες, γιατί βάζουμε και σφιχτήρες ενώ μερικοί δεν βάζουν γιατί είναι ακριβή, ξέρετε. Εδώ περιμένουμε, είναι έτοιμη, οπλισμένη, καλουπωμένη και θα παραδοθεί έτσι όπως πρέπει. Μη σας λένε ποτέ για ελικοειδή. Αυτό εδώ που βλέπετε, αυτό είναι σωστό. Ανοξίδα τις καμινάδες. Τίποτα άλλο. Τίποτα, πραγματικά τίποτα άλλο. Χαίρετε και πάλι. Εδώ είμαστε. Τελειωμένη δουλειά, όπως πρέπει να είναι. Από το Τζάκι Express με εγγύηση όσο θες.